Ενότητα 6. Η ανάπτυξη καλών σχολικών πρακτικών σχετικά με θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Υποενότητα 2. Ανάπτυξη ικανοτήτων και δεξιοτήτων, ανάπτυξη στρατηγικών μάθησης. Παρουσιάζει η Μπεαζίδου Ελευθερία, επίκουρος καθηγήτρια Παιδαγωγικού Τμήματος Ειδικής Αγωγής του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Οι καλές πρακτικές στο σχολείο δίνουν έμφαση στη μαθητοκεντρική εκπαίδευση, δηλαδή θέτουν το μαθητή στο επίκεντρο της μάθησης και οι πρακτικές που ακολουθούνται εστιάζουν αφενός τους μαθητές ατομικά, δηλαδή στα ταλέντα, τις ανάγκες, τα ενδιαφέροντά τους, τις δυνατότητές τους και αφετέρου εστιάζουν σε διδακτικές πρακτικές που καθιστούν τους ίδιους τους μαθητές συνυπεύθυνους για τη μάθησή τους. Επιπλέον, αυτές οι διδακτικές πρακτικές στοχεύουν στη διαβίου μάθηση και την υψηλή και ποιοτική απόδοση και επίδοσή τους. Πολλές νέες συνθήκες στον κόσμο μας, στην κοινωνία, σηματοδοτούν την ανάγκη καλές πρακτικές για τη μάθηση στο σχολείο να περιλαμβάνουν την ανάπτυξη συγκεκριμένων ικανοτήτων και δεξιοτήτων. Είναι γεγονός πως σε έναν ταχαίως μεταβαλλόμενο και άκρως διασυνδεδεμένο κόσμο, κάθε άτομο θα χρειαστεί ένα ευρύ φάσμα δεξιοτήτων και ικανοτήτων που θα τις αναπτύξει συνεχώς καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Θα πρέπει οι αυριανοί πολίτες να είναι ικανοί να φέρουν σε πέρας μια ενέργεια μέσα σε συγκεκριμένες συνθήκες, χρησιμοποιώντας τις απαραίτητες γνώσεις και εμπειρίες τους με τέτοιο τρόπο που να έχει το επιθυμητό αποτέλεσμα. Παράλληλα, ως απάντηση στις αρνητικές συνέπειες της παγκόσμιας οικονομικής κρίσης στην αγορά εργασίας και στις νέες προκλήσεις και απαιτήσεις που έχουν προκύψει από αυτήν και τους Ευρωπαίους πολίτες, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή επιχείρησε το 2010 με την Ατζέντα για νέες δεξιότητες και θέσεις εργασίας, Ευρωπαϊκή Συμβολή για την πλήρη απασχόληση, να συμβάλλει στην αύξηση της απασχόλησης, στην βελτίωση της κατάστασης στην αγορά εργασίας. Θα κάνουμε μια προσπάθεια να νοηματοδοτήσουμε τις βασικές έννοιες αυτής της παρουσίασης. Τι εννοούμε όταν λέμε ικανότητα? Η ικανότητα αναφέρεται σε έναν πολύπλοκο συνδυασμό γνώσεων, δεξιοτήτων, κατανόησης, αξιών, στάσεων και θέλησης που οδηγούν σε αποτελεσματική, ενσωματωμένη ανθρώπινη δράση στον κόσμο σε έναν όμως συγκεκριμένο τομέα. Λέγοντας δεξιότητα εννοούμε το βαθμό ευκολίας, ακρίβειας και ταχύτητας με τον οποίο ανεκτελούμε μια σειρά ενεργειών προκειμένου να αντιμετωπίσουμε μια κατάσταση, να δράσουμε ή να λύσουμε ένα πρόβλημα στην προσωπική, επαγγελματική και κοινωνική μας ζωή. Πιο συγκεκριμένα, οι καλές πρακτικές στοχεύουν να αναπτύξουν την προσωπική ανάπτυξη και ολοκλήρωση, την απασχολησιμότητα, την ενεργή πολιτιότητα και την κοινωνική ένταξη μέσα από την κατάκτηση μια σειρά δεξιοτήτων. Μιλάμε για τις δεξιότητες του 21ου αιώνα. Αυτές συγκεκριμένα είναι η επικοινωνιακή ικανότητα στη μητρική γλώσσα, σε ξένη γλώσσα, η μαθηματική ικανότητα, η ψηφιακή ικανότητα, η ικανότητα να μαθαίνει κανείς με έναν αποτελεσματικό τρόπο, κοινωνικές πολιτιακές ικανότητες, αίσθηση της πρωτοβουλίας και της επιχειρηματικότητας, πολιτιστική ευαισθητοποίηση και έκφραση. Η πρακτική που είναι προσανατολισμένη στην ανάπτυξη δεξιοτήτων είναι αναγκαίο να αποσκοπεί στην καλλιέργεια δεξιοτήτων, οι οποίες όμως περιλαμβάνουν 5 αλληλένδετα στοιχεία ολιστικά. Αυτά τα στοιχεία είναι οι γνώσεις, η συμπεριφορά που αντικατοπτρίζει μια ιδέα, ακολουθούν οι αξίες,
Η ικανότητα να φέρει κανείς σε πέρα σύνθετες καλοοργανωμένες ενέργειες και σκέψεις, συμπεριφορές με προσαρμοστικό τρόπο, ώστε να πετυχαίνει το άτομο ένα σκοπό. Είναι σημαντικό κατά τη διάρκεια μιας καλής πρακτικής να εκπαιδεύονται οι μαθητές-μαθήτριες στην υιοθέτηση στρατηγικών μάθησης, δηλαδή συγκεκριμένων ενεργειών με στόχο την απόκτηση, κατανόηση, απομνημόνευση, ανάκτηση και χρήση γνώσεων και ικανοτήτων που βοηθούν τη μάθηση να γίνεται πιο εύκολη, πιο γρήγορη, πιο αποδοτική και πιο εύκολα μεταφερόμενη σε νέες καταστάσεις. Στην κατηγορία αυτή θα μπορούσαμε να πούμε πως εντάσσονται στρατηγικές που αφορούν τη σχέση του μαθητή και της μαθήτριας με τον εαυτό τους και τους άλλους κατά τη διαδικασία της μάθησης, αλλά και τη σχέση του μαθητή και της μαθήτριας με την ίδια τη γνώση. Είναι στρατηγικές απομνημόνευσης, αντισταθμιστικές στρατηγικές, μεταγνωστικές στρατηγικές, συναισθηματικές, κοινωνικές και άλλες στρατηγικές.